Οι νικητές βάζουν στόχους. Νούμερο 1. Η αγορά θέλει να βλέπει νικητή πουλητή. Βλέπει πουλητή που φέρει νούμερα, έχει ευτυχισμένους πελάτες και ερωτευμένους πελάτες. Νούμερο 2. Διώξτε όσο μπορείτε τις αρνητικές σκέψεις. Εάν βγάλεις μαυρίλα, θα πάρεις μαυρίλα. Απαγορεύονται. Δεν. Όχι και μη. Πείτε μου τι μπορείτε να κάνετε. Νούμερο 3. Εστιαστείτε στο τι μπορείτε να πετύχετε. Δηλαδή, τι μπορώ να φέρω, τι μπορώ να κάνω. Να κυνηγήσω πελάτες μεγάλους και μεσαίους, οι οποίοι δεν παίζουν μαζί μας. Υπάρχουν στην αγορά, αλλά δεν παίζουν μαζί μας. Και νούμερο 4. Γιορτάστε τις επιτυχίες σας. Δηλαδή, μετά από κάποια καλή επιτυχία, κεράσετε στον εαυτό σας κάτι. Πάρτε στον εαυτό σας ένα δώρο. Σε κάνει πολύ πιο ευτυχισμένο, σε κάνει πιο χαρούμενο.